πάει. Παναγία μου, συναντηρικό την έλαψα, θα τη σηκωθεί η γειτονιά στο πόντι. Μα κύριε εγώ ήρθα. Σουτ! Να πάρεις το κατόμικρο! Κάτσε εσύ να βλέπω τα χέρια σου! Το παίρνω! Ναι, αστυνομία! Εμένα με κρύβεται να έχουμε! Πιάσε με να διαρρήξει το σπίτι μας! Ήσυχα εσύ! Συνέχισε να εννοώ. Ναι, κάντε γρήγορα σας παρακαλώ. Λαμίας 155. Ναι, έχουμε ένα όμορφο σπιτάκι για την ορκατική, κάτι όμορφο γλυντάκι εκεί, μικράκια. Να το δείτε. Ευχαριστώ πολύ, γεια σας. Μα γιατί δεν πιστεύετε μωρέ, κάπου χωράω. Γυρίζω το σπίτι και γυρνάω τα δώρα στα παιδιά. Το ίδιο θέλω να κάνω και απόψε. Αν θέλουμε το πιστεύουμε. Η φωνή είναι. Που να παίξαν, αυτά μας τα άλλα δεν ήμασταν μικροί για να περνάμε καλά το Χριστούγεννα. Ψήφισε τα παιδιά. Άι Βασίλη, μα αυτός είναι ο Άι Βασίλης. Πάρε λοιπόν. Πού είναι το τρενάκι μου? Άι Βασίλη μου, η μάνα μου στην έφερε. Να παιδιά, εδώ περνάνε όλα. Καλά. Αυτό είναι τρενάκι. Γι' αυτό μια μπάρη. Εγώ δεν είχα λεφτά να τους τα πάρω. Είδες τώρα την αλήθεια. Εμπειρός. Καλά. Καλώς τα όργανα. Στη φύλαξη Γεωργιού, χρόνια πολλά σας. Τι έχουμε εδώ? Πιάσαμε εδώ αυτό το χοντρό στο σπίτι. Ναι, τι είναι εσύ. Δεν κάνω πατριάρχης. Έλα, σοβαρέψου. Ονομάτισε. Άγιος Βασίλειος. Επώνυμο Άγιος, όνομα Βασίλειος. Κατοικείς. Δεν κατοικώ που είμαι στον δρόμο. Πιο συγκεκριμένα, ρε φιλέ. Έχω ένα πύργο ψηλά στο βορρά. Πύργος, στο βορρά. Πού είναι αυτό? Τώρα, Λαπωνία είναι, Λαπωνία. Λακωνία. Σπαρτιάτισε μικρό. Είχε ένα φίλο του στο κρατό, ο οποίος ήταν σπαρτιάτης αυτός. Και συνέχεια... Τι να θυμάμαι, δεν είπε Λακωνία. Λαπωνία, είπαμε πει. Ή δεν καταλάβατε ακριβώς. Πού είναι αυτό, κύριε? Είναι κάπου στις μέρες από εδώ με το έλκυθρο. Έρκυθρο, αυτό δεν είναι ένα κάρο που το τραβούν. Και τα κέρδη τα μεγάλα, πώς θα είναι ένας. Ναι, τάρα του λένε. Κάτσε ρε φίλε, κάτσε. Αυτό εκεί κάτω έξω δικό σου ήταν? Ποιο αυτό πάνω στη γωνία? Εκείνο το κόκκινο, ναι, δικό μου, γιατί. Πουλάκι μου. Και διπλοπαρκαρισμένος. Και πάνω σε στροφή. Την έβαψες. Σε παρακαλώ, τα χέρια σου. Σε παρακαλώ. Σε παρακαλώ. Αφού είναι αυτός. Ας μην πάρει τον Άι Βασίλη.
θα βάλουμε εμείς τώρα, είναι άλλο πράγμα. Καλά Χριστούγεννα. Προχώρα εσύ. Καλή πρωτοχρονιά. Προχώρα λέω. Καλή πρωτοχρονιά. Ρε μόνα. Κύριε Δικητά, Ασφύλαξ Γεωργίου, συλλάβαμε ένα διαρρήκτη. Αχ, Εσύ σου διαρρήξει. Πρόσεξε, εσύ τώρα τι ξεχνάς. Έκανε με υπόσχεση. Εσύ να διαρρήξει κουρονιάρες μέρες. Τα γενιά. Να φάνει το... Τι κάνεις εκείνο, αληθινά. Αλήθεια λέει κύριε Σιμώνα. Ρίξε κιλά. Όταν έτρεψε. Φράγει αυτά. Να πέσεις σπίτια ξένα και μάλιστα από ραγωγή πρωτοχρονιάς. Να κλέψεις περιουσίες των άλλων. Εγώ δεν πήγα για να πάρω, αλλά για να δώσω. Είναι να δώσεις. Εσύ λίγο θα με πείσεις για την έρθρα στο βρω. Λοιπόν, τα μυρίζουμε αυτά. Δεν μην ξυγλάς εμένα. Μα τη δουλειά μου προσπαθώ να κάνω. Σου το ομολογήσω όμως θα το βάλεις στις ερμίες. Τι να ομολογήσω, μωρέ, αυτό κάνω μια ζωή το ίδιο βράδυ. Σπίτια σου χρόνους ότι βρεις και μετά με σπενίδεσαι. Όχι, γυρνάω και μοιράζω τα δώρα στα παιδιά. Εύκολα. Στήσω Άι Βασίλης και έτσι την ιστορία. Όχι, έρχομαι από τα όνειρα των παιδιών. Μπροστά σου για την καλαμάρι. Βαστάει και δίνει και ελπίδα και χαρά. Τεράσετε το! Και πώς φέρνεις αυτό. Ήρθα με το ερκητρό μου, πονά. Παίρνει το σένα του θάνατος. Ναι, πού είναι το περίεργο. Αλήθεια λέει κύριε Στυνόμη, αφού είχε δίπλο παρκάρι και δώσαμε και κλίση. Αφού την κάρφωσε στα κέρατα. Είσαι ταράντος και μάλιστα κακουμένης στα κέρατα. Εσύ! Μια εβδομάδα μας έχουν στα κανάλια. Πανά υγεία μου καμποράκης. Μα τι φας είναι. Μα τι φας είναι. Ελευθερία στον Άι Βασίλη. Αφήστε τα σεκέντα εδώ. Μάλιστα κύριε Σινόμη. Να κύριε Σινόμη, αυτά είναι τα παιδιά και έρθουν να τον αφήσουν ελεύθερο. Μια κάθισε, παιδιά. Αυτός εδώ ο άνθρωπος κατηγορείται για τόσα παρεπτώματα που είναι δυνατόν να τον αφήσουμε να φύγει έτσι ελεύθερος. Μάλιστα κύριε, δεν είναι κανένας εγκληματίας. Ο Άι Βασίλης είναι, κάθε χρόνο τα κάνει αυτά. Μπα, και πού το ξέρεις είναι πέτρες τι είναι αυτός. Του μπορεί να είναι οποιοσδήποτε. Καλά σας λέω μικρός. Εγώ δεν κλέβω. Μπορεί στο ταυλάκι καμιά φορά, αλλά γενικά δεν κλέβω. Σουτ! Σκουλίκι! Σας παρακαλώ, πώς μιλάτε έτσι σαν ανάγκη. Καλά τους λέει το μικρή. Άντε μη σας βγάλω τώρα από τη λίστα των καλών παιδιών. Ήρεμα εσείς. Γράμμος απαντιές. Σου αφήσουν την κοιτή. Σκάσου μας! Έλα ρε, αστυνομικό τμήμα του Μπέρκεν! Κάτω εδώ, τελείωσε. Στάση περιλάβει το δικαστήριο. Σπελάξε. Άσε κύριε Δικητά. Ποιο δικα... Τον αφήσα εγώ. Τον αφήσα τα μάτια σου να φωνάξει το δικαστήριο. Μάλιστα, κύριε Δικητά. Δεν βγάζω εδώ πέρα. Μα να κάνει κάτι. Έπειτα απολυφθεί καταγγελία της οικογένειας Μακρύδη. Μάλιστα, οι κατηγορίες. Οι κατηγορίες είναι πρώτον, παράνομο παρκάρισμα. Δεύτερον, ψευδής ταυτότητα. Τρίτον, απόπειρα δωροδοκίας αστυνομικού. Τέταρτον, παράνομη διαμονή στη χώρα. Και πέμπτον, διάρρηξη λίγο μετά τα μεσάνυχτα. Ψέματα, τι λέει και αστυνόμη. Ψέματα λέει. Ήρεμα κατηγορούμενα. Στο λίμνο της οικογένειας ορίζεται η Ευανθία Τρικούπη. Ο κατηγορούμενος δηλώνει αθώος ή ένοχος. Αθώος βέβαια. Τι! Ένοχος είναι μητέρα κόντρα! Είναι ένοχος! Απάντα τον πεσιτόνο! Το μόνο που καταφέρνεις είναι να στραφούν εναντίον. Ησυχία! Καθίστε κάτω! Καθίστε κάτω, μαντάμ! Ευχαριστούμε, κυρία. Κύριε αστυνόμη, τι πράγμα. Άρχεται λοιπόν η συνεδρίαση. Μάρτυρες καταδίκης παρόντες. Μάρτυρες υπεράσπισης σπουδής. Κυρία Συνήγορα, ακούμε την πλευρά της οικογένειας. Μάλιστα, κύριε Πρόεδρε, εδώ με αυτό το δικαστήριο υποστηρίζεται πως ο κατηγορούμενος είναι ένοχος για όλα τα παραπτώματα που προαναφέρθηκαν. Κρατώ στα χέρια μου λοιπόν την ακριβή περιγραφή των όσων συνέβησαν και σε ένσταση. Εγώ εκπροσωπώ τον κύριο Ρώσο. Εκπορές ήταν ακριβής. Πού σε πάρουν,
Είσαι και βασικά είσαι. Ονομάζομαι Ρούτη από την Κεσαρία και θα υπερασπιστώ τον κύριο Βασίλη. Μα κυρία Πρόεδρε, δεν αναφέρει κανένας τέτοιο στα εγγραφά μας. Ευχαριστώ. Έχω ετοιμάσει τη γραμμή πειράσης και ζητώ την ακράση των δικών μαρτύρων που μπορούν να εξακριβώσουν την ταυτότητα του κατηγορούμενου σας. Μα δεν υπάρχει κανένας μάρτυρας υπεράσπισης. Πού τον βλέπεις? Μα τι λέτε καλέ! Δεν ακούμε τίποτα! Προσπαθούμε να βγάλουμε μια άκρη εδώ πέρα, αμάν! Ο γεράκος αυτός είναι πάνω από 200 χρονών και κάθε Δεκέμβριο μοιράζει όλα σαν τα παιδιά. Πήγε μεγάλο λόγο επικίνδυνος. Μαζί του είναι νάνι, σωτικά και φυσικά τάρατη. Έσταση, πάγια, τι μας περνάτε για τίποτα πεντάχρονα. Το ξέρω το σαρμιτάκι σας. Άντε καλά, συνεχάτε, τελειώνω εδώ πέρα. Εγώ θέλω την αυτό τη μάρτυρα Ελένη Μακρύσου. Λοιπόν, Ελένη Μακρύσου, ορκίζεσαι να πεις την αλήθεια και μόνο την αλήθεια? Αρκίζουν. Λοιπόν, κύριε δικαστά, έστω, συνεχίζω. Εκεί που κοιμόμασταν καλά-καλά, ακούω ένα θόρυβο στο σαλόν. Ξυπνάω το Μίτσο και του λέω Μίτσο ξύπνα, κάποιος είναι στο σαλόν. Το μέχρι την κυρία μου επιτέλους να τελειώσουμε. Ναι, εντάξει. Κατεβαίνουμε κάτω, παίρνουμε το στόπλο, κατεβαίνουμε στη ζωή και βλέπουμε αυτό το μελίτο χοντρό. Ποιο είπες χοντρό, ρε! Γεια σας παρακαλώ. Δικαστήριο. Θεωρείτε λοιπόν πως είναι κλέφτης, κυρία? Βεβαίως. Ναι. Δεν βλέπετε πως είναι. Γιατί πώς είναι μωρέ? Είναι μήπως πως είναι, μωρή. Μια χαρά είσαι αγάπη μου με τους αφούς. Ωραία. Τώρα είναι δική μου σειρά. Καλώς το βήμα της κυρία Βασίλη. Τη σύζυγο του η Βασίλη. Ας έχουν να τελειώνουν πριν υπόψη του Χριστουγεννιάτικα. Κυρία Βασίλη, είμαστε. Αύριο χαΐρευτε, δεν σου είπα να προσέχεις. Είδες τι τραβάμε τώρα με αυτά που κάνεις. Σας παρακαλώ, κυρία μου, μην αποφθήνεστε στον Άδειο. Δεν ήρθατε εδώ για να λύσετε τα οικογενειακά σας. Συνήγορε περάστε τη δική σας συμμάρτης. Λοιπόν, κυρία Βασίλη, γνωρίζετε τον κύριο Φε. Αν το γνωρίζω, λέει, 100 χρόνια τώρα το ταΐζω και τρώει πολύ άτιμος. Αλλά στα πάω τον έχω. Ενώ αυτός ούτε ένα ταξίδι δεν με έχει πάρει. Τόσα χρόνια παντρεμένη. Και βγαίνω από την Κεσαρία πρώτη φορά και αυτή έκανε το ξερασπός. Σαν δεν τρέπεσαι, παλιά. Ξεφεύγουν. Εσύ, μας σας παρακαλώ, σας παρακαλώ. Τι νομίζετε ότι θα ξέρεις πώς θα μου λέτε. Ο συνάδελφος από εδώ, ο Θεός θα τον κάνει, δεν μπορεί να μου δείξει ιστορία. Τι λες, Μάρη, Βλέπετε πώς μιλάει, το βλέπεις. Συμπεριφορά αυτή μαθωμένη, λάσπατος. Εάν πια σιωπή, προς το δω δάμε μια άκρη εδώ πέρα. Αμάν πια σιωπή! Έχουμε καταντήσει θέατρο του παραλόγου εδώ πέρα. Άι Βασίλης και κουραφέξαλα. Ποιος περιμένετε να πιστέψει αυτά τα παραμύθια? Όπως ακριβώς το λέτε είναι. Και ζητάμε λοιπόν τη φυλάκισή του και φυσικά την πραγματική αποζημίωση της οικογένειας για την αναστάτωση που προκάλεσε αυτό το τραχοποιό στοιχείο. Ποιο τραχοποιό στοιχείο, δεν μπορείτε να τον πάρετε φυλακή. Εσύ με ποια πλευρά είσαι. Τόσο μας φέρνετε τώρα μετά. Άντε πάλι αυτή η ιστορία. Αφού το είπαμε, δεν υπάρχει Άγιος Βασίλης. πες σου, μάλλον. Εσύ που λες. Κυρία, κύριε, τι είσαι? Πρόσεχε πως δεν μιλάς σε μένα, αγόρι Έστω, μου. εντάξει. Δεν θυμάσαι όταν ήσουν 11 χρονών που μου ζήτησες ένα σετ κομμωτικής. Και δεν σου αυτό που λέτε. Εσύ κάτσε κάτω. Σεβασμό. Πρόσεχε πως μιλάς, αγόρι μου. Εδώ είμαστε δικαστήριο. Θα προσέξεις πως εκφράζεσαι. Πες τα Και χρυσή. απευθύνεσαι στις Εσύ, κύριε Μίσο, θυμάσαι όταν ήσουν μικρός που μου ζήτησες εκείνη την μπάλα την διάσημη, πώς τη λένε? Αλήθεια είναι. Και μου άρεσε πολύ. Μίτσο, τι λες. Ό,τι πει η μάνα! Έλα,
Και εμείς τι κάνουμε, μπρίτια κολλάμε! Μα είναι τόσες πολλές! Δεν μπορούμε να αποστείλουμε τις κατηγορίες! Δεν θα πάει πέρα ημισιτίου! Κατάλαβες! Κάτσε κάτω, πρόσεχε πως μιλάς, είπαμε. Άντε! Τι είναι αυτό τώρα φυσιολογικό δικαστήριο? Οι μάτρες με πιτζάμες από εδώ, με κέρατα από εκεί. Τέλος πάντων, να σε αποφασίσει το κοινό. Να τον αθωώσουμε. Ναι! Δεν κάτσε κάτω εσύ. Ωραία, κύριε Άγιο Βασίλη. Απαλλάστε από κάθε κατηγορία. Λοιπόν, για την αναστάση που προκάλεσα, σας καλώ όλους στο χριστουγεννιάτικο τραπέζι, που είμαστε εδώ η γυναικάρα μου, και στο πρωτοχρονιάτικο πάρτι μετά. Τώρα τέλειωσαν όλα αυτά.